Με ένα καλεσμένο που του αρέσει τα Χριστούγεννα, να είναι καλά ο άνθρωπος. Είναι πολύ αισιόδοξος που τον είδα έτσι λίγο και πολύ πρόσχαρο παιδί. Ο Λεωνίδας ο Μαριδάκης, μας ήρθε από τα Χανιά. Χαίρετε, από την Αθήνα ήρθα, αλλά ναι, τέλος πάντων. Από τα Χανιά μέσω Αθήνας. Και η καταγωγή είναι από τα Χανιά, αλλά σε έχει κερδίσει η Dolce Vita της Αθήνας. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά. Σε τι φάση είσαι? Περιοδίες και παραγωγικότητα. Ναι, αρκετά δημιουργική έτσι, φάση. Και προσπαθούμε να παίρνουμε κουράγιο έτσι, να ξεπερνάμε αυτά που συμβαίνουν γύρω μας που είναι κάπως στενάχωρα και δύσκολα. Και να διατηρούμε την ψυχική μας ηρεμία και να προχωράμε, να δουλεύουμε. Κάθε εδώ στην Κρήτη, έχω την εντύπωση πρώτη φορά στο Ηράκλειο. Πρώτη φορά στο Ηράκλειο, ναι. Και θα πας και στα Πάτρια Εδάφη ή. Έχω ήδη πάει στα Πάτρια Εδάφη. Πήγες στα Χανιά. Ναι, πήγα στα Χανιά, πήγα στο Γενικό Λέω και τώρα. Είμαι εδώ. Τρίτη και καλύτερη, κατάλαβες. Και συνδυάστηκε αυτό και μια μουσική παράσταση με μια θεατρική παράσταση που έχω κάνει εγώ τη μουσική στο θέατρο στούντιο Όμα του Αντώνη Διαμαντή. Ναι. Είναι πάνω σε κείμενα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη μια παράσταση με τον Αντώνη τον Περαντονάκη και τη Μαρινέλα του Βλαχάκη. Και είμαι εγώ που κάνω τις μουσικές μου εκεί. Έχω επενδύσει την παράσταση με μουσική. Αυτά με τα θεατρικά, αλλά αύριο αναμένουμε αύριο ένα μουσικό ραντεβού. Μουσικό, ναι. Τετάρτη-Πέμπτη είναι το θεατρικό, αύριο είναι το μουσικό ραντεβού. Πού? Στο Μήλον της Έριδος. Στην Πλατεία Κοραή. Πλατεία Κοραή. Το οποίο είναι πολύ ωραίο στέκι. Εγώ δεν ήξερα πολύ. Κάποιοι φίλοι έτσι με συστήσαν όμορφα στην πόλη εδώ πέρα. Και κλείσαμε αυτή την παράσταση που μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί την πρώτη φορά που παρουσιάζω τη μουσική μου. Να σε γνωρίσουμε λίγο παραπάνω. Βεβαίως. Να σε γνωρίσουμε καλύτερα. Έχεις στο ενεργητικό σου προσωπικούς δίσκους. Δύο προσωπικούς CD. Δίσκους. Ποια? Ναι. Λέγοντας, με συνεργασίες πάρα πολύ καλές και πολύ δυνατές. Θες να μας μιλήσεις για αυτές? Με ποιους ανθρώπους καταρχάς πήρες το. Ναι, το ενακτήριο λάκτισμα. Τέλεια. Το πρώτο CD μου που έγινε περίπου πριν 5 χρόνια λεγόταν Αβάδιστα από τις Ερωτικές Αγγελίες. Ναι. Και παραγωγή έκανε ο Νίκος Οξυδάκης. Και ο οποίος σε γνώρισε, σε πέτυχε πού και αποφάσισε να γίνει παραγωγός? Τον είχα γνωρίσει περίπου 2 χρόνια πριν από μια κοινή φίλη. Του είχα δείξει διάφορα τραγούδια που είχα εγώ στο σιρτάρι. Του λέω και μου λέει να βγουν, ίσως μπορέσω να σε βοηθήσω, ας περιμένουμε λίγο. Και αυτός ήταν σε μια μεταβατική περίοδο τότε, από Λύρα σε Universal. Και περίμενα, έτσι μάλιστα ακούσα μαζί το υλικό, κάπως με συμβούλευσε πάνω στο υλικό του πρώτου δίσκου. Ήταν πολύ ωραία. Και τραγούδισε και ένα τραγούδι μέσα στο CD, δηλαδή το υποστήριξε από όλες τις πλευρές. Mm-hmm. Και επίσης τραγούδισε και ο Φίγος ο Δελιβοριάς ένα τραγούδι στο Αβάδιστα. Και μετά ακολούθησαν διάφορες συνεργασίες επί σκηνής πια στη σκηνή του Ιαννού και αλλού. Με τη Μάρθα τη Φριτζίλα, τη Μάρθα τη Μορελεόν που τραγουδάει τα Μεξικάνικα. Με τον Κωστό Μαραβέγια. Ναι. Με αρκετά παιδιά. Σε γνώριζαν κατά κάποιο τρόπο? Εγώ είχα το CD μου τότε. Είχα την ταυτότητα, τη μουσική CD. Ωραία. Πήγαινε, σου έλεγα παιδιά, κάνω αυτό το project στον Ιαννό. Θέλετε να κάνω μια συνεργασία. Είναι συναντήσεις, μουσικές συναντήσεις. Mm-hmm. Και βγήκαν πολύ ωραία πράγματα. Το κυνήγησες, από αυτό. Το κυνήγησες. Ναι, είχα το την πρωτοβουλία εγώ. Το ναι. Ναι. Τους επέλεγες επειδή η μουσική αισθητική σας τέριαζε πολύ ή ήταν καλλιτέχνες που τέριαζε η άβρα σας? Ναι, τέριαζε και η άβρα μας. Ναι, δυστυχώς δεν μπορείς να συνεργαστείς με κάποιον όσο και να σου αρέσει η μουσική του, αν δεν μπορείς και σε ανθρώπινο επίπεδο να τα βρεις μαζί του. Η μουσική σου ταυτότητα μας αποκαλύπτεται όση ώρα συζητάμε. Έχουμε και μουσικό χαλί αποσπάσματα από τη δουλειά σου. Μέχρι στιγμής έχω ακούσει ένα πάρα πολύ ζωηρό κομμάτι με πολύ έντονο το βαλκανικό στοιχείο. Έχω αυτή την αίσθηση. Τώρα ακούμε κάτι πιο τζάζι, ζεστό και με πιο χαμηλό ρυθμό. Κινείσαι ανάμεσα σε όλα αυτά? Τα τραγούδια μου έχουν μια αίσθηση της swing μουσικής, αυτού του ρυθμού. Που αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος τώρα που την ανακαλύψαμε τα τελευταία χρόνια και μας αρέσει πολύ. Ναι, επιστρέφουν αυτές οι μουσικές επειδή πατάνε πολύ καλά πάνω στις παραδόσεις. Σε περιόδους που είναι κάπως ρευστές και ο κόσμος δεν ξέρει που να. Ναι, επιστρέφουν αυτά σαν μόδες και δίνουν έτσι πάλι μια γλώσσα για να υποθούν πράγματα. Ήταν και τα ακούσματά σου την εποχή που μεγάλωνε στα Χανιά ή καμία σχέση? Όλο και κάτι ήταν, αλλά όταν πήγα στην Αθήνα άρχισα να ψάχνω, ας πούμε, και άλλες μουσικές που με επηρεάσαν αρκετά, όπως είναι ο Tom Waits, όπως είναι ο Μανουτσά, όλα αυτά που... Θα μιλήσουμε παραπάνω για τα Χανιά, θα ήθελα, αλλά θα ζητούσα να μας αποκαλυφθείς μέσα από την κιθάρα και... Στέλιο, αυτό δεν γίνεται, το είπα από πριν. Μα σε παρακαλούμε, ρήτορα. Λοιπόν, είναι ένα τραγούδι αυτό τώρα που έχω σκεφτεί για πρώτο τραγούδι, το οποίο είναι... Είναι ένα ποίημα του Διονύση Καψάλη, αλλά είναι και μια προσωπική στιγμή που περιγράφει. Ξυπνάει κάποιος τη νύχτα
πολύ έτσι ταραγμένος και σκέφτεται να μείνω στη σχέση μου ή να φύγω από τη σχέση μου. Με καλύπτει, έχω κουραστεί. Είναι αυτό, αυτή πώς η στιγμή. Πώς θα ταυτιστούν με αυτό το κομμάτι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω και για πες. Ένα... στα σεντόνια. Δεν έχω άλλον κόσμο να σου δώσω. Απόψε που με βάρυναν τα χρόνια και σκέφτομαι να φύγω να τελειώσω. Απόψε που με βάρυναν τα χρόνια και σκέφτομαι να φύγω να τελειώσω. Τυχές του σώματός σου στα σεντόνια. Δεν έχω άλλον κόσμο να σου δώσω. Γυρεύω το σκοτάδι σου σαν να σου αυγερίνος αυτούς που θα με χάσουν. Γυρεύω το ξημέρωμα πριν φύγει το σώμα μου στα δάση και στα ρίγη. Γυρεύω το σκοτάδι σου σαν να σου αυγερίνος αυτούς που θα με χάσουν. Γυρεύω το ξημέρωμα πριν φύγει το σώμα μου στα δάση και στα ρίγη. Τα λευκά παρηγοριέμαι και να θυμάμαι κάτι στα μαλλιά σου. Σαν φως και λίγο λίγο αποκοιμιέμαι και να θυμάμαι κάτι στα μαλλιά σου. Σαν φως και λίγο λίγο αποκοιμιέμαι και σκύβω και ακουμπώ στη μυρωδιά σου. Με τα άστρο τα λευκά παρηγοριέμαι. Γυρεύω το σκοτάδι σου σαν να σου αυγερίνος αυτούς που θα με χάσουν. Γυρεύω το ξημέρωμα πριν φύγει το σώμα μου στα δάση και στα ρίγη. Γυρεύω το σκοτάδι σου σαν να σου αυγερίνος αυτούς που θα με χάσουν. Γυρεύω το ξημέρωμα πριν φύγει το σώμα μου στα δάση και στα ρίγη. Λα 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 λα. Σκοτάδι σου σαν να σου αυγερίνος αυτούς που θα με χάσουν. Γυρεύω το ξημέρωμα πριν φύγει το σώμα μου στα δάση και στα ρίγη. Γυρεύω το σκοτάδι σου σαν να σου αυγερίνος αυτούς που θα με χάσουν. Γυρεύω το ξημέρωμα πριν φύγει το σώμα μου στα δάση και στα ρίγη. Πολύ ζεστή φωνή, πολύ ωραία. Φαντάζομαι δεν είμαι η μόνη που στο έχει πει άλλωστε. Για να συνεργαστεί με όλους αυτούς τους ανθρώπους θα το έχουν επιβεβαιώσει. Ναι, είναι η φωνή, είναι γενικώς. Τι, η προσδοκία, τι ψάχνεις να φτιάξεις, να δημιουργήσεις. Mm-hmm. Μεγαλώντας τα Χανιά ήξερες τι έψαχνες και τι ήθελες να δημιουργήσεις. Όχι. Πολύ ωραία. Δεν ήξερα. Με τη μουσική και η ανάγκη να εκφραστείς μέσα από το τραγούδι. Πότε περίπου σου έσκασε. Εντάξει, λέμε, τεχνικά όπως και τα πιο πολλά παιδιά και νέοι άνθρωποι, έπαιζα λίγο κιθάρα, στις παρέες μου άρεσε αυτό. Μετά, μέσα στο Λύκειο άρχισε να γίνεται λίγο πιο σοβαρό αυτό και όταν τελείωσα το Λύκειο, που έπρεπε να αποφασίσω σοβαρά τι πρέπει τι να κάνω, είπα να ασχοληθώ με τη μουσική. Η μουσική είναι και ένα πάθος, είναι και κάτι που δεν μπορεί να το δεις αυστηρά επαγγελματικά σαν εξασφάλιση, γιατί δεν είναι αυτό. Είναι συνεχές στοίχημα, mm-hmm. να εξελίσσεσαι και όλα αυτά. Λεωνίδα, την εποχή που ξεκίνησες, που είναι κάποια χρόνια, περισσότερο από 5 χρόνια, ναι. Ήταν πιο εύκολα τα πράγματα, είναι τόσο ζώρικα όπως είναι τώρα, σε σχέση με τη δισκογραφία και τη δυνατότητα ναι, που δίνεται. Είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Είναι τελείως διαφορετικά γιατί τότε υπήρχε δισκογραφία, mm-hmm. που τώρα δεν υπάρχει. Τότε ακόμα υπήρχε μια οικονομία και κάποιες
ένα κοινωνικό κράτος, μια μέρη, ένα κόσμο στάνονταν λίγο πιο ήσυχος. Ποτέ δεν ήταν τελείως ήσυχος, αλλά πιο ήσυχος. Τώρα δεν υπάρχει επίσης αυτό. Βέβαια, αυτό είναι το ένα κομμάτι, και το άλλο κομμάτι είναι η προσωπική πορεία και φάση του κάθε ανθρώπου. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να είναι στην πολύ καλή του στιγμή όταν. Όλα τα άλλα είναι γκρεμισμένα, δεν είναι. Ναι, ή και το ανάποδο. Να είναι όλα πολύ καλά και αυτός να αισθάνεται να έχει ένα τρομερό υπαρξιακό, οικονομικό. Να έχει ένα τεράστιο κενό μέσα του. Κοκομπλόκο. Που λέμε στα ελληνικά. Έτσι. Οπότε, ναι, είναι πιο δύσκολα τώρα τα πράγματα. Απλώς και εγώ σιγά-σιγά με τον καιρό έχω δει πώς μπορώ να παρουσιάσω τη μουσική μου. Έχω ανακαλύψει συγγένειες, συνεργάτες. Έχει φτιάξει το δικό σου δίκτυο ανθρώπων, από ό,τι μπορώ να καταλάβω. Το οποίο βέβαια εξελίσσεται συνέχεια, είναι κάτι ζωντανό το δίκτυο. Όπως τους αστερίες και τα χταπόδια που έβλεπα. Έχεις ακριβώς, είσαι πολύ το δίκτυο. Αρκεί να μην σε παγώσει ο τυφώνας. Ο καλλιτέχνης και ο άνθρωπος που συνάντησες στη μέχρι τώρα πορεία σου, συνεργάστηκες μαζί του και κρατάς έτσι πολύ όμορφη ανάμνηση και σαν φυλακτό τη συνύπαρξή σας μουσικά. Σίγουρα είναι ο Νίκος Οξυδάκης, με τον οποίο λόγω της μουσικής γίναμε και φίλοι, ενώ μερικές φορές γίνεται ανάποδο. Κρατάμε πάντα μία επαφή, τα λέμε, συζητάμε. Σίγουρα είναι η Μάρθια Φριτζίλα, που με τροφοδοτεί με αυτό το περίεργο θεατρικό τρόπο να αντιλαμβάνει το τραγούδι. Που μου πάει εμένα αυτό, μου αρέσει πολύ. Έχει και ένα αυτοσαρκασμό και μια θεατρικότητα απίστευτη. Έχει ένα τρομερό χιούμορ να αντιλαμβάνεται τον κόσμο και έτσι μία φρεσκάδα. Το θέατρο, τι παρουσία έχει στη ζωή σου? Εκτός του ότι. Γράφεις μουσική για θεατρικές παραστάσεις. Γράφω μουσική για θεατρικές παραστάσεις, ακριβώς, ναι. Εκφράζεσαι όταν είσαι πάνω στη σκηνή, εδώ μας είσαι πάρα πολύ σοβαρός και μετρημένος. Είσαι. Σε βοηθάει αυτό στην επικοινωνία σου με τον κόσμο? Ναι, πάντα όταν παρουσιάζεις κάτι, ναι. Ανάλογα και το στυλ της μουσικής, βέβαια, που παίζει ο κάθε άνθρωπος. Εμένα πιστεύω ότι η δική μου μουσική σηκώνει λίγο τσαλάκωμα, λίγο αυτοσαρκασμό. Δηλαδή, ναι μεν, αλλά πάντα υπονομεύεις και λίγο αυτό που κάνεις, δηλαδή. Και σαν να υπονοείς και πράγματα. Εγώ αυτό αντιλήφθηκα και περισσότερο από τα τραγούδια που ακούω από το αριστερό μου αυτή όση ώρα συζητάμε, είναι σαν να κρύβεται μια πονηριά στην άκρη σε αυτό το τραγούδι, όχι με την κακή έννοια. Όχι, όχι, είναι κλείσιμο ματιού, δηλαδή. Ναι, σαν να σου κάνω μια ζαβολιά, είμαι έτοιμος να σου κάνω κάτι. Είναι αλήθεια αυτό, είναι συστατικό του πυρήνα της μουσικής όπως την κάνω και την αντιλαμβάνομαι εγώ. Έχεις δίκιο. Άρα είναι στοιχείο του χαρακτήρα σου αυτό. Ναι. Αλίμονο, αλλιώς θα είχαμε θέμα. Δεν πρέπει να σε στείλουμε σε ψυχολόγο. Αν δεν είχαμε ταύτιση. Να έχετε ένα καλό απόγευμα, ευχόμαστε εμείς. Γιατί ο Λεωνίδας θα κλείσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Χαρά που σε γνωρίσαμε. Είσαι πολύ θετικός άνθρωπος. Να μας ξανάρθεις. Κυρίες και κύριοι, σας αφήνουμε σε καλά χέρια. Λεωνίδας Μαριδάκης. Σας κλείνει το μάτι. Με μουσική. Η αγάπη νικάει. Μουσική, ναι, από το δεύτερο CD μου, η αγάπη νικάει. Ό,τι μας πλήγωσε ήτανε λόγια. Μέσα στη μνήμη μαύρες σταγόνες. Φύγαν οι δείκτες απ' τα ρολόγια και γίναν οι στιγμές μικροί αιώνες. Ό,τι μας πλήγωσε πέρασε πάει. Πήρα από ζάχαρη και από χρόνο και από αγάπη που όλο νικάει και λευκό κάνει τον κάθε πόνο. Η αγάπη νικάει και ζητάει να δώσουμε πάλι τα χέρια. Η αγάπη νικάει και μας πάει σε παλιά τρυφερά καλοκαίρια. Η αγάπη νικάει και ζητάει να δώσουμε πάλι τα χέρια. Η αγάπη νικάει και μας πάει σε παλιά τρυφερά καλοκαίρια. Ό,τι μας πλήγωσε ήτανε λόγια. Μέσα στη μνήμη μαύρες σταγόνες. Φύγαν οι δείκτες απ' τα ρολόγια και γίναν οι στιγμές μικροί αιώνες. Ό,τι μας πλήγωσε πέρασε πάει. Πήρα από ζάχαρη και από χρόνο και από αγάπη που όλο νικάει και λευκό κάνει τον κάθε πόνο. Η αγάπη νικάει και ζητάει να δώσουμε πάλι τα χέρια. Η
η αγάπη νικάει και μας πάει σε παλιά τρυφερά καλοκαίρια. Η αγάπη νικάει και ζητάει να δώσουμε πάλι τα χέρια. Η αγάπη νικάει και μας πάει σε παλιά τρυφερά καλοκαίρια. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Και ζητάει να δώσουμε πάλι τα χέρια. Η αγάπη νικάει και μας πάει σε παλιά τρυφερά καλοκαίρι. Η αγάπη νικάει και ζητάει να δώσουμε πάλι τα χέρια. Η αγάπη νικάει και μας πάει σε παλιά τρυφερά καλοκαίρια.